Θωμά, πες μας λίγα λόγια για εσένα. Είμαι ο Θωμάς, είμαι από Όβιτο Στεφά και είμαι προπονητής στο ειδικό τμήμα της Ακαδημίας μας, Super Strikers. Συνεχίζουμε την παρουσίαση των προπονητών μας. Μάκη, πες λίγα λόγια για εσένα. Γεια σας, εγώ είμαι ο Μάκης, είμαι ο πρώτος παίκτης της Ακαδημίας αυτής και τώρα είναι η δεύτερη μου χρονιά ως προπονητής των Strikers. Θοδωρή, πες μας λίγα λόγια για εσένα. Καλησπέρα, είμαι ο Θοδωρής. Είμαι πρώτη χρονιά στην ομάδα του Strikers. Προπονώ την ΚΑΠΑ 11-12 μαζί με τον κύριο Βασίλη. Καλησπέρα κύριε Βασίλη. Γεια σας. Πείτε μας λίγα λόγια για εσάς. Είμαι ο Βασίλης Πασιόπουλος, είμαι προπονητής 25 χρόνια και φέτος προπονώ την ΚΑΠΑ 11-12 των Strikers με τον συνεργάτη και φίλο Θοδωρή Καπακουλάκη και θεωρώ ότι είμαστε ένα πολύ καλό δίδυμο και είμαστε σε μια σπουδαία ακαδημία στην περιοχή μας και στον χώρο μας και προσδοκώ ότι τα πράγματα θα πάνε όπως πρέπει να πάνε, δηλαδή μόνο προς το καλύτερο. Ευχαριστούμε πολύ. Εγώ ευχαριστώ.